Λοιπόν, αυτό θα είναι κάπως σαν ένα channel update. Γεια σας. Καταρχάς, συγγνώμη που έλειπα τόσο καιρό, αλλά πρώτον δεν είχα τόσο χρόνο, αλλά κυρίως δεν είχα ιδέα για βίντεο. Λοιπόν, δεν ξέρω τι για να κάνω tutorial. Το να κάνω ένα παιχνίδι, πώς να το κατεβάσετε, tutorial δεν έχει κάποιο νόημα. Μπορώ ας πούμε τώρα να κάνω ένα βίντεο πώς να κατεβάσετε για όλα τα παιχνίδια. Ο ίδιος τρόπος είναι: κατεβάζετε το uTorrent, κατεβάζετε το παιχνίδι από το Pirate Bay, από όπου θέλετε, το κατεβάζετε, το κάνετε mount με το PowerISO ή με το Demon Tools και το εγκαταστάτε και το κάνετε και το crack. Δεν έχει κάποιο νόημα να κάνω ένα παιχνίδι tutorial, κάθε παιχνίδι ξεχωριστά. Οπότε θέλω, άμα μπορείτε, να μου γράψετε στα σχόλια κάποια ιδέα τι να κάνω tutorial, γιατί έχω ξεμείνει από ιδέες, και ναι, σχετικά αυτό. Αλλιώς δεν ξέρω, μπορεί να σταματήσω να βγάζω βίντεο σε αυτό το κανάλι, ό,τι θέλετε. Αυτό. Γεια σας.